Κοίτα, κοιτάς αυτόν και λες να σε Ευαγγελιζόμας, δεν γίνεται. Πάντως είσαι μέσα, κοντά είσαι. Είσαι, έχεις ακόμα 2 ευκαιρίες. Καλά είσαι κοντά. Είσαι κοντά, ποιος να είναι. Είναι αγκόν τμή χουντζούμα αυτός. Ποιος μπορεί να είναι. Ο Βασίλης είναι αυτός. Όχι, είσαι κοντά. Όχι, αυτός είναι παιδί του Γιώργου Τζούμα. Ο Άγγελος, μπράβο. Τώρα εγώ βρες εμένα. Να είσαι ο Γιώργο Τζούμας εσύ. Κοντά παλιός στο παραλίγο το παέλθα. Δεν του πείτε και στο παραλίγο εσύ. Σπρώξε λίγο ακόμα, πες του Αλλά δεν μπορώ να βρω χωρέσω παραπάνω. Όχι, προχώρα. Μετά του Γιώργου Τζούμα πια, παιδί του Τζούμα είμαι κι εγώ. Ένας ο Βαγγέλης. Γεια σου ρε Βασίλη κόλλα του. Άρε Βασίλη μου, να το είπαμε να σκάνουμε λίγη πλάκα. Γιατί το σηκώνεις και εσύ τα αστείο, το ξέρω. Και θυμάμαι μια φορά που ερχόσουν εκεί με την Αθηνιά και δεν καθόσουν κοντά στη γουνιά, γιατί παλιά ο πατέρας με έβαζε αυγά και κτηναζόταν στον αέρα. Και έκανε τέτοιο και όποτε έρθεις να του λίγες, σου έλεγε κάτσε εδώ, έχεις κανένα αυγό στη γουνιά του λίγες. Υπάρχουν και τροφές. Πάντως χάρηκα που σε τα Βασίλη, είσαι μια χαρά. Κοίταγα από εκεί κάτω, λέω τώρα αυτός ο άνθρωπος από πού έρχεται από εκεί πέρα. Λέω από μακριά έρχεται. Νόμιζα, λέω, η Πέτρα να είναι πεθαμένη. Ο Πετροχαγούλης πεθαμένος, ο Κουτσιοπάνος πεθαμένος. Μπράβο ρε Βασίλη. Προστατεύει τα φέρει, κύριε. Ναι, μπράβο.